Δηλαδή, ποιος άλλος περιμένεις να σου το πει. Να έρθει ο αγαπημένος σου παίχτης, να σου χτυπήσει την πόρτα και να σου πει... Ο Γιώργος, ήρθα να σου πω ότι ανέβηκαν οι αποδόσεις. Οπ, γκολάκι! Ποιον περιμένεις να σου το πει. Το δίνει με τις πιο δυνατές αποδόσεις. Αυτό λέμε. Τις πιο δυνατές αποδόσεις που έγιναν ποτέ από το Πάμε Στοίχημα στα καταστήματα ΟΠΑΠ. Αρκεί να παίξεις για να το πιστέψεις. Γεια σας. Πάμε Στοίχημα pre-game show. Παρασκευή με πουσουκού, γεμάτο αθλητισμό, γεμάτο σπορ, γεμάτο αγώνες, γεμάτο ντέρμπι, ποδόσφαιρο, μπάσκετ, all-star game. Τι άλλο θέλεις, φίλε μου. Τι άλλο θέλεις. Μόνο αυτό θες. Είμαι πολύ ικανοποιημένος. Όχι, το σκεφτόμουν. Λέω τι να πω, να προσθέσω και τα λοιπά. Όχι, είμαι πολύ ικανοποιημένος. Ναι, θα δουλεύεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Καλά, αλλά αυτή είναι η δουλειά σου. Καλά, φυσικά. Το είπε και ο Χάιμαν Ρόθ στον Ονό το 2. This is the business we've chosen. Αυτή τη δουλειά διαλέξαμε και δεν πρέπει να παραπονιόμαστε. Πάμε να αρχίσουμε με την Super League. Έχει ενδιαφέρουσα αναμετρήσεις προφανώς και έχει και το ντέρμπι του ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ στην Τούμπα. Εμείς θα ξεκινήσουμε με το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή, θα το δούμε και την βαθμολογία σε λίγο, είναι πρώτος. Παναθηναϊκός Βόλος το Σάββατο στις 5 η ώρα. Ο Παναθηναϊκός που δεν θέλει να έχει άλλες απώλειες, δεν ξέρει τι θα γίνει και στο match. Της, το με τον Ατρόμητο στο Περιστέρι, προφανώς δεν το κοιτάει και θέλει να πάρει μια μεγάλη, νέα μεγάλη νίκη για να βρεθεί πάλι στην κορυφή. Ο Βόλος, όπως πολύ σωστά λες και σε προηγούμενες εκπομπές, είναι μια πάρα πολύ καλή, σκληρή ομάδα, αλλά όχι με τους μεγάλους. Όχι, γιατί κάθε φορά που υπήρχε έξοδος των μεγάλων στο Βόλο που πήγανε και με κόσμο, θυμάσαι, και γέμισαν τον Παθεσσαλικό, δυσκολία, δυσκολία, δυσκολία και τελικά πέρασαν εύκολα. Ναι. Βέβαια, ο Βόλος την έχει κάνει τη ζημιά του στην ΑΕΚ πριν να ανοίξει ο Παπαρένα. Πολλούς μήνες πριν. Ναι, που είχε κερδίσει με εκείνο τον γκολ του Ντέλετιτς. Έχουμε στο ένα χέρι Super League και στο άλλο χέρι τις πιο δυνατές αποδόσεις που έγιναν ποτέ για τη Super League από το Πάμε Στοίχημα στα καταθήματα ΟΠΑΠ και ταυτόχρονα το πιο ενδιαφέρον ποτάλημα από. Από τότε που έγινε Super League, ίσως. Ναι. Από τότε που ονομάστηκε έτσι. Ναι. Πιθανότατα. Δεν το θυμάμαι. Δηλαδή να πηγαίνουν τέσσερις ομάδες για πρωτάθλημα. Γιατί στην ουσία, εντάξει, δεν έχουν ξεκινήσει τα play-off. Έχουμε κάποιες αγωνιστικές ακόμη και κάποιες εβδομάδες. Αλλά επί της ουσίας αυτή τη στιγμή ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ πάνε για πρωτάθλημα. Και να προσθέσω και κάτι άλλο, ανεξαρτήτως του τι πιστεύει ο καθένας για τις πιθανότητες που έχει κάθε ομάδα, είναι τέσσερις καλές ομάδες. Σωστό. Δεν είναι στο ίδιο επίπεδο όλες. Δεν έχουν. Όλες τα ίδια προτερήματα ή την ίδια ισορροπία σωστό, σε γραμμές, επίθεση και άμυνα, αλλά είναι τέσσερις καλές ομάδες. Και είναι ωραίο αυτό που λες, γιατί δεν ξέρω αν είναι ανά τρεις-τέσσερις εβδομάδες, δηλαδή πάνε σε μήνα, υπάρχουν κάποια διαστήματα των ομάδων που παίζουν πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο αυτές τις τέσσερις ομάδες. Είναι καλές ομάδες. Δεν λέω ότι είναι. Αν ξέρεις την ΑΕΚ, ναι. Που έχει μια σταθερότητα και μια συνέπεια. Η ΑΕΚ είναι παραπάνω. Και ο Παναθηναϊκός του πρώτου γύρου. Και στο πόσο καλή είναι. Είναι παραπάνω. Ναι. Αλλά δεν κοιτάς τους υπολείπους και λες η ΑΕΚ είναι σωστό, καλή. Σωστό. Ο ΠΑΟΚ δεν είναι καλή ομάδα. Σωστό. Και ο ΠΑΟΚ είναι καλή ομάδα. Λοιπόν, πάμε. Στον Παναθηναϊκό Βόλο πηγαίνουμε στον Άσο από ημίχρονο στο 2,05 στο Πάμε Στοίχημα για την νίκη του Παναθηναϊκού. Αυτό το μάτς είναι το Σάββατο. Την Κυριακή. Στις 4 υπάρχει το μάτς της Λαμίας με τον Ολυμπιακό. Ό,τι ισχύουν για τις ομάδες που λέμε στην αρχή, δηλαδή τώρα για τον Παναθηναϊκό ή για τον ΠΑΟΚ με την ΑΕΚ, μετά θα πάμε να σχολιάσουμε τον ντέρμπι, ισχύει για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός παίζει με τον τελευταίο της βαθμολογίας, την Λαμία. Είναι ένα παιχνίδι θεωρητικά, μάλλον όχι θεωρητικά, και πρακτικά με τις ομάδες που αγωνίζονται αυτή τη στιγμή πάνε για πρωτάθλημα το πιο εύκολο. Και φαντάζομαι, όχι φαντάζομαι, είμαι σίγουρος ότι δεν θέλει κανένα στραβοπάτημα, δεν γίνεται να κάνει στραβοπάτημα αν θέλει στο τέλος της κανονικής περίοδου να είναι πάρα πολύ κοντά στην κορυφή. Όχι μόνο στραβοπάτημα, φαντάζομαι ότι δεν θέλει ούτε καν να δυσκολευτεί. Ναι. Το ναι. Λέω γιατί υπήρξε και ένα διάστημα που μπήκε πίεση στον προπονητή και φάνηκε και από τις δηλώσεις του Μίτσελ μετά τον χαμένο ημιτελικό με την ΑΕΚ στην Οπαπαρένα τον πρώτο του κυπέλου. Μπήκε μια πίεση στον προπονητή. Θεωρήθηκε ότι δόθηκαν απαντήσεις με την εμφάνιση και τα πολλά γκολ με τον Πανετολικό. Οπότε, όχι μόνο να στραβοπατήσει, δεν σκέφτεται ο Ολυμπιακός, ούτε καν να δυσκολευτεί, υποθέτω, δεν σκέφτεται. Θα πάει στη Λαμία για να παίξει μπάλα, να βάλει πολλά γκολ και να πει: είμαστε καλά. Φέρτε τα play-off, φέρτε τα παιχνίδια που μπορούμε να διεκδικήσουμε το πρωτάθλημα. Έχει βέβαια ο Ολυμπιακός να πάει να παίξει την Παπαρένα τελευταία αγωνιστική στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Και αυτό, καλά κάνεις που κάνεις αυτή την επισήμανση, είναι ένα παιχνίδι. Σίγουρα θα είναι βαθμολογικού ενδιαφέροντος, παιδιά. Δεν ναι. Γίνεται να μην έχει βαθμολογικό ενδιαφέρον γιατί πάνε οι ομάδες στα play-off, αλλά κυρίως έχει μια τέτοια αναμέτρηση, έχει την ψυχολογία
για την ομάδα, για τον οργανισμό που θα το πάρει εν ώψη play-off. Και για εμάς που παρακολουθούμε όσο δέτρια απ' έξω, είναι και ένα test drive. Γιατί θα έρθουν τα ντέρμπι που εκεί θα κρυφτεί το πρωτάθλημα. Οπότε θα δούμε άλλη μια ομάδα να πηγαίνει στην Οπαπαρένα. Άλλη μια φορά θα τεστάρουμε την Ένωση τι μπορεί να κάνει στο κήπεδό της και θα τεστάρουμε και ξανά τον Ολυμπιακό που πήγε εκεί για το κύπελο και έγραψε κάτω από τη βάση. Σωστό. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Πάμε με το over 2,5 στο 1,85 στο πάμε στοίχημα σε αυτήν την αναμέτρηση. Και την Κυριακή, όπως είπαμε πριν από λίγο, υπάρχει το ντέρμπι της αγωνιστικής μεταξύ του ΠΑΟΚ και της ΑΕΚ. Τι σημαίνει εδώ. Εδώ τι έχουμε. Έχουμε θεωρητικά την ΑΕΚ που είναι αυτή τη στιγμή μαζί με τον Παναθηναϊκό στην πάνω ζώνη των πρωτοπόρων και θέλει να παραμείνει εκεί προφανώς, έχοντας και το παιχνίδι με τον Ατρόμητο. Και από την άλλη πλευρά έχουμε τον ΠΑΟΚ που αυτό που έλεγα προηγουμένως για εβδομάδα, παραβδομάδα, μήνα παραμήνα ισχύει ακριβώς για τον ΠΑΟΚ. Και αυτό είναι ένα τεστ τεράστιο και για τις δύο ομάδες και για την ΑΕΚ που θέλει να δει πώς είναι εκτός ο Παπαρίνα σε ένα πολύ μεγάλο ντέρμπι με την πίεση πλέον που έχει, γιατί το λέγαμε αλλιώς να είσαι δεύτερη. Φυσικά. Και αλλιώς να είσαι πρώτη. Δεν είναι πρώτη η ΑΕΚ προφανώς αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Έχει μάτς λιγότερο. Έχει μάτς λιγότερο, αλλά ξέρει ότι μπορεί να είναι, μπορεί να μην είναι. Σωστό. Υπάρχει μια δεύτερη σκέψη. Και από την άλλη πλευρά, ο ΠΑΟΚ ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αν πάρει αυτό το παιχνίδι, θα νικήσει έναν από τους δύο πρωτοπόρους και θα βρεθεί πιο κοντά στα play-off στην κορυφή της βαθμολογίας. Αυτό είναι μια φοβερή συνθήκη για να δούμε ένα φοβερό μάτς. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Υπάρχει βέβαια στο μυαλό του ΠΑΟΚ και αυτό που έγινε στην Τρίπολη. Το οποίο αρχικά ήταν μία ακόμη απώλεια βαθμών σε ένα παιχνίδι το οποίο έπρεπε να κερδίσει με βάση την απόδοσή του και μετά μετατράπηκε σε κάτι άλλο. Μετατράπηκε σε ένα μάτς το οποίο ο ΠΑΟΚ είπε ότι στο τέλος έχει γίνει ένα φοβερό λάθος από πλευρά διαιτητή που δεν είναι λάθος. Δεν μας δώσαν πέναλτι. Θεωρούμε ότι έπρεπε να δοθεί πέναλτι εδώ ή κακώς μας δώσατε πέναλτι. Δεν είναι αυτό. Είναι λάθος το οποίο ο ΠΑΟΚ υποστήριξε ότι είναι αντικειμενικό και δεν χωράει η ερμηνεία. Και τελικά ήρθε η ανακοίνωση της ΚΕΔ, πρωτοφανής για τα ελληνικά δεδομένα, να πει: έχετε δίκιο, κάναμε λάθος. Το οποίο άλλαξε και λίγο το κλίμα, γιατί από εκεί που ο ΠΑΟΚ έλεγε: έβαλα τα χέρια μου και έβγαλα τα μάτια μου. 0-2 στην Τρίπολη στο 90, ισοφάρισε 2-2. Αυτό. Τώρα δικαιούται να πει ότι ναι, okay, κάναμε λάθη στην άμυνα στο τέλος, αλλά κοίταξε να δεις, μπήκε και ένα γκολ το οποίο δεν έπρεπε να μετρήσει. Η ουσία είναι όμως ότι ο ΠΑΟΚ. Σωστό. Έχασε βαθμούς. Σίγουρα. Απλώς για το κλίμα, ξέρεις, της ομάδας που περιμένει την ΑΕΚ στο κήπεδό της, είναι κάτι αυτή η παραδοχή του λάθους στο φινάλε. Σε κάθε περίπτωση, μιλάμε για ένα πάρα πολύ μεγάλο παιχνίδι στις 8.30 την Κυριακή. Το γκολ είναι στο 1-90. Περιμένω να δω με μεγάλη ανυπομονησία να ξέρεις το πώς θα πάει η ΑΕΚ να παίξει στο συγκεκριμένο γήπεδο, ότι μέχρι στιγμής μας έχει δείξει ότι δεν χαμπαριάζει. Ναι. Μεταφέρει το παιχνίδι της όπου και αν πηγαίνει. Πήγε στο Καρασκάκης, το έκανε. Πήγε στο Βικελίδης, το έκανε. Δεν μετράω τη λεωφόρο γιατί ήταν ακόμα στην αρχή του πρωταθλήματος όταν πήγε η ΑΕΚ να παίξει εκεί. Υποθέτω ότι θα πάει να πει: τι είναι εδώ, τούμπα, μάλιστα, εμείς θα κάνουμε το παιχνίδι μας. Πώς θα το αντιμετωπίσει αυτό ο ΠΑΟΚ, πώς θα χτυπήσει την ΑΕΚ, περιμένω πάρα πολύ μεγάλο μάτς. Σωστό. Είναι καλές ομάδες. Είναι καλές ομάδες. Και με πολύ καλούς προπονητές. Ναι, φέτος δεν βλέπουμε ένα πρωτάθλημα επειδή ο πρωταθλητής προβληματίζεται και έχουν πάρει αέρα οι υπόλοιποι και προσπαθούν μήπως πάρουν το πρωτάθλημα. Είναι και οι τέσσερις ομάδες, όχι οι ίδιες, όχι στο ίδιο επίπεδο, αλλά είναι καλές ομάδες. Goal-goal στο 90, στο πάμε στοίχημα και την Δευτέρα σε 7.30 όφι Άρης. Εδώ με τους κριτικούς να είναι πάρα πολύ σοβαροί μετά την αλλαγή του προπονητή, εδώ και πάρα πολύ καιρό. Να έχουν πάρει αποτελέσματα. Δεν προλαβαίνουν, θεωρούμε. Ή και όχι, δεν ξέρω τώρα. Πρέπει να κάνει πάρα πολλές νίκες. Τι είχε το σύνθημα στην Κρήτη. Να ερχόταν νωρίτερα τα μπράβο. Ναι. Για τα play-off, λέω. Αναφερόμαστε. Ναι. Και σου λέω και εγώ ότι το σύνθημα στην Κρήτη είναι ότι με την εικόνα που βλέπουν στο χορτάρι, με τα αποτελέσματα που βλέπουν τον συγκεκριμένο προπονητή. Λίγο πιο πριν. Λένε ότι αν τον είχαμε πιο πριν, είχαμε την ομάδα και την καθοδήγηση, θα είχαμε την ομάδα και την καθοδήγηση έτσι για να πούμε στα play-off. Έτσι όπως είναι τώρα η ομάδα, θα μπορούσε να πάει όφη στα play-off. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει ο Άρης. Ανεξήγητο φαινόμενο κατά τη διάρκεια της φετινής αγωνιστικής περίοδου. Γιατί το λέω αυτό, το επαναλαμβάνουμε σε αυτή την εκπομπή, ότι μπορεί στην αρχή της περίοδου το ρόστερ να ήταν πολύ πλούσιο για τον Άρη. Αλλά είναι με ανισορροπίες. Μπράβο, πολλά πράγματα δεν πήγανε καλά. Και στο χτίσιμο αυτό που λέει ο Θέμης του ρόστερ, και στις επιλογές και γενικότερα σε όλο αυτό που λέγεται πάμε για πρωτάθλημα. Δεν του βγήκε του Άρη.
Το κύπελο επίσης δεν του βγει, που ήταν πάρα πολύ μεγάλος στόχος. Και τα πράγματα για τον Άρη είναι λίγο άσχημα. Τουλάχιστον για τώρα. Έχει τρεις ήττες ο Άρης. Μου φαίνεται δύσκολο να πάρει το διπλό. Σοβαρά τώρα. Αλλά σε κάθε περίπτωση το under 2,5 είναι στο 1,58 στο πάμε στοίχημα, γιατί δεν σχολιάσαμε το συγκεκριμένο παιχνίδι. Και να δούμε και τη βαθμολογία. Να αποτυπωθεί όλο αυτό το σχόλιο που κάναμε από την αρχή της εκπομπής. Και είναι ο Παναθηναϊκός με τους 51 βαθμούς στην πρώτη θέση. Και αυτό που λέγαμε στη συνέχεια, η ΑΕΚ με 50, αλλά και 21 αγώνες σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες που έχουν 22, γιατί εκκρεμεί το παιχνίδι στο Περιστέρι. Ατρόμητος ΑΕΚ. Ολυμπιακός με 46 βαθμούς. Ο ΠΑΟΚ με 44. Εδώ. Αυτό που λέγαμε για την Τρίπολη. Και μετά. Και την Τρίπολη και τον τρίπλο με τον Ολυμπιακό, ναι, που ο ΠΑΟΚ είχε τις ευκαιρίες για να το πάρει και θα ήταν τελείως διαφορετική εικόνα της βαθμολογίας. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Συζητάμε για τον Άρη, συζητάμε για τα play-off. Τώρα έχει περάσει ο Βόλος. Ναι. Δηλαδή είναι άλλο πράγμα να λες ότι τελικά η χρονιά δεν του βγήκε του Άρη για να κάνει όνειρα για ψηλά. Και είναι άλλο πράγμα να βλέπεις ότι τελικά όχι μόνο δεν είναι ψηλά. Τον πέρασε και ο Βόλος. Ναι. Τον πέρασε και ο Βόλος και με απόσταση παραπάνω του ενός παιχνιδιού, των τριών βαθμών δηλαδή. Στους 35 ο Βόλος, 31 έχει ο Άρης, ο Ατρόμητος έχει το μάτς λιγότερο πιθανότατα, θα μπορούσε κάτι να κυνηγήσει αν γινόταν το παιχνίδι και φυσικά νικήσει την ΑΕΚ και πάρει τους βαθμούς στο συγκεκριμένο μάτς. Ο Όφι τον βλέπεις ότι εντάξει, λέει ότι είχαμε φόρα, δεν νομίζω ότι προλαβαίνει αυτή τη στιγμή να φτάσει. Αυτό που λέγαμε, αν ήταν λίγο πιο πριν όλη αυτή η κατάσταση και η αλλαγή που έγινε με τον Ρογόνι, θα μπορούσε. Λοιπόν, πάμε σε ένα από τα καταστήματα του ΟΠΑΠ. Εκεί βρίσκεται πάντα η Μαρία Κουβέλη. Και με ποιο φίλο μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα, με τον Μιχάλη Τσορουμόγλου. Καλησπέρα. Γεια σου, Μιχάλη. Βρέξει, χιονίσει. Είμαστε κάθε Παρασκευή στα καταστήματα του ΟΠΑΠ. Όχι, δεν θέλουμε να βρέξει ούτε να χιονίσει πάλι. Ναι. Όχι, ισχύει. Το λέω Παντελή, τώρα ξέρεις, γιατί υπάρχουν και κάποιοι που δεν μας θέλουν. Εντάξει, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, είμαστε στο κατάστημα του ΟΠΑΠ στην Μιχαλακοπούλου. Παρασκευή, ξεκινάει το πρωτάθλημα. Έχουμε το μεγάλο παιχνίδι, το μεγάλο ντέρμπι της αγωνιστικής ΠΑΟΚ ΑΕΚ. Ο κόσμος που έρχεται και παρακολουθεί τα παιχνίδια εδώ, πώς το βλέπει, τι σου λέει? Είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει μεγάλο ενδιαφέρον, διότι ο ΠΑΟΚ έρχεται από μια δύσκολη ισοπαλία και η ΑΕΚ έρχεται από μια μεγάλη νίκη κόντρα με τον Ολυμπιακό και περιμένουμε ανυπομονησία να δούμε τον αγώνα. Ναι. Ερχόμενοι εδώ με παρέα, σαν έτσι μια μεγάλη παρέα εδώ πέρα που γινόμαστε, και κατόπιν αγώνα κρίνουμε και το παιχνίδι. Μιχάλη, επειδή είσαι ένας νέος άνθρωπος, το λέγαμε πριν και με τον Θέμη, εμείς που είμαστε λίγο πιο παλιά από εσάς, καλά από τη Μαρία, σίγουρα. Πολύ λίγο, ναι. Ελάχιστα. Εμείς δεν έχουμε ξαναδεί, έχουμε πάρα πολλά χρόνια να δούμε ένα τέτοιο πρωτάθλημα. Με ποια έννοια το λέω? Ότι τέσσερις ομάδες, τέσσερις πολύ μεγάλες ομάδες, όπως είναι ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός, και το βάζω, όχι Ολυμπιακός και ΠΑΟΚ, όπως είναι στη βαθμολογία τώρα, πάνε να διεκδικήσουν το πρωτάθλημα, και το λέω αυτό γιατί υπάρχουν τα play-off σε λίγες εβδομάδες. Θεωρώ ότι και οι άνθρωποι, οι φίλαθλοι που έρχονται εκεί, το σχολιάζουν, το βλέπουν πολύ θετικά όλη αυτή τη συνθήκη. Ναι, πάρα πολύ θετικά. Έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το πρωτάθλημα φέτος και το ακούς στις συζητήσεις του κοινού εδώ πέρα. Τους θυμίζει, πολλοί μου έχουν πει ότι τους θυμίζει τη δεκαετία του 90. Σωστό. Αυτή είναι η χρονιά. Σωστό, σωστό. Θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ καλό, γιατί πρέπει να υπάρχει μια ανταγωνιστικότητα στο πρωτάθλημα. Είχαμε πάρα πολλά χρόνια να το ζήσουμε. Έχεις αυτό. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, τι βλέπεις για Αγγλία? Γιατί εδώ πέρα ο κύριος Κέσαρης βλέπει City χρόνια πίσω. Πριν την πιάσει την Arsenal. Από πέρσι, από το 22. Κοίταξε, εμένα η μεγάλη μου αγάπη είναι η Liverpool. Έλα. Στην Αγγλία. Άρα ξέρει πολύ καλά τι είναι να κυνηγάς μια ομάδα που μπορεί να πάει στους 96, στους 97, στους 98, στους 99, στους 100 βαθμούς. Ναι. Το ξέρει καλά, το έχει δει στο πέτσι του. Ναι, ναι. Αλλά και η City είναι μια ομάδα φοβερή. Ναι. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι φαβορή. Αυτή τη στιγμή είναι έτσι όπως έχει γυρίσει η βαθμολογία. Είναι ακριβώς το φαβορή. Και δεν θέλω να φύγω χωρίς να κάνω πάντα το αγαπημένο μου quiz. Ναι. Σε ποιον μοιάζει αθλητή ο φίλος μου ο Μιχάλης?
Με βρίσκει σε προετοίμαστο. Την άλλη φορά πήγαμε καλά. Ναι. Τώρα δεν νομίζω ότι το έχω. Εγώ το έχω 100% και θα με επιβεβαιώσει. Μπορεί όμως επειδή είναι πιο νέο να μην τον θυμάται. Ναι. Με... Και ο Ηλίας Καλουνάς μπορεί να τον θυμάται. Πες το. Με το 4-5 τη ΑΕΚ Βασίλη Λανέ. Λανέ. Είναι, έχει πολύ Λανέ. Βεβαίως. Και έχει και, τη, και, τη, και το ύφος. Ναι. Έχει και το ύφος. Μπράβο. Μαρία Κουβέλη, ευχαριστούμε πολύ. Μιχάλης, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, ναι. Εγώ θα τα λέω. Εγώ θα, στα... να, εγώ θα τα λέω. Δεν θες να περιμένεις. Γίνει, δηλαδή. Δεν θες να περιμένεις. Θα σου πω λοιπόν ότι δεν χρειάζεται να περιμένεις, να το πει κάποιος, όπως έκανες πριν με την ερώτηση, γιατί έχεις τις καλύτερες αποδόσεις που έγιναν ποτέ από το πάμε στοίχημα στα καταστήματα OPAP. Και πάμε στην Premier League. Εκεί που υπάρχει ένα σπουδαίο παιχνίδι, γιατί το λέω αυτό. Γιατί τελειώνει και εκεί οι αγωνιστικές. Έχει πιο πολλές βέβαια από την Ελλάδα. Πολύ. Υπάρχει εδώ όμως ακόμα πολλές. Μπράβο. Νότιχαμ, Manchester City. Εσύ λες ότι η City θα πάει τρένο έως το τέλος. Γιατί έχει την ομάδα, έχει το ρόστερ, έχει την εμπειρία και βεβαίως έχει τον Pep Guardiola. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει Νότιχαμ που καίγεται σε κάθε παιχνίδι για βαθμούς. Αλλά υπάρχει μια γενικότερη αίσθηση ότι αυτή η ομάδα στο τέλος θα τα καταφέρει. Υπάρχει γενικότερη αίσθηση και για τις δύο ομάδες που παίζουν το Σάββατο στις 5 ότι θα καταφέρουν να πετύχουν τους στόχους τους τουλάχιστον όταν μιλάμε για το πρωτάθλημα. Γιατί η City έχει και άλλους στόχους. Ναι. Πολύ μεγάλο το αποθυμένο του Champions League. Εννοώ ότι η Nottingham φαίνεται ότι θα μείνει στην κατηγορία, κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μπορεί να είναι και πιο δύσκολο από το να ανέβεις από όλη αυτή τη μάχη της Championship. Συνήθως οι ομάδες γίνονται αυτό που στην Αγγλία λένε αλεξίπτωτα. Ναι, ναι. Πάνω κάτω και ασανσέρ. Φαίνεται ότι η Nottingham θα καταφέρει. Δεν είμαι σίγουρος βέβαια ότι θα καταφέρει να πάρει βαθμό ή βαθμός απέναντι στη City που πήρε ένα τεράστιο αποτέλεσμα στο Λονδίνο μεσοβδόμαδα. Πέρασε με 3-1 και έπιασε την Arsenal στην κορυφή και μάλιστα είναι πρώτη στην ισοβαθμία. Το έλεγα πολύ καιρό πριν. Ήταν μεγάλη απόσταση της Arsenal ότι δεν τη βλέπω να αντέχει. Όχι γιατί φταίει η Arsenal. Ναι, ναι. Αυτό θέλω να καταλήξω. Ότι δεν φταίει η Arsenal. Η Arsenal κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Πηγαίνει πολύ καλύτερα από ό,τι θα περίμενε κάποιος στην αρχή της σεζόν. Όμως όταν έχεις απέναντί σου τη συγκεκριμένη ομάδα με το συγκεκριμένο προπονητή, αυτός ο συνδυασμός κάνει κάτι το οποίο θα το πω. Είναι άδικο για τους υπόλοιπους να πρέπει να το ανταγωνιστούν. Μάλιστα. Σε κάθε περίπτωση. Over 2,5 στο 1,55 ναι. Στο πάμε στοίχημα. Την Κυριακή στις 4 αλλάζουμε παιχνίδι. Και πάμε στην United που αντιμετωπίζει την Leicester. Προλαβαίνει. Η United. Βαθμολογία προλαβαίνει, αλλά εντάξει. Επί της ουσίας δεν προλαβαίνει. Η United κάνει εξαιρετική σεζόν. Δεν πρέπει να συγκρίνουμε τις ομάδες με τη City. Αυτό όλοι θέλω να πω. Τι είναι άδικο γιατί βλέπει τη βαθμολογία και λέει ναι, τόπες, εντάξει, τόπες. Κάνει εξαιρετική σεζόν η United. Το πες. Δεν μου ξέρει γιατί το λέω. Γιατί η Premier League είναι ένα ιδιαίτερο πρωτάθλημα. Ισχύει. Θεωρητικά προλαβαίνει. Ναι. Και θεωρητικά η United πρέπει να είναι. Έχουμε δει πολλά δηλαδή. Σωστό. Πρέπει να είναι εξαιρετικά χαρούμενη που αυτή τη στιγμή όχι μόνο είναι βελτιωμένη. Κάνει θεωρητικά και πορεία πρωταθλητισμού. Μπορεί να πει ότι εγώ είμαι ακόμα για το πρωτάθλημα. Εννοείται. Και καλά κάνει γιατί ο Ten Hag είπε ότι θέλουν να χτίσει ονοτροπία νικητή σε όλους. Θέλουν να πηγαίνουμε για όλους τους στόχους. Δεν πειράζει που είναι πρώτη σεζόν. Από τώρα πάμε για πρωτάθλημα. Και ας μην το κατακτήσουμε. Ναι. Υποδέχεται μια ομάδα που ξέμπλεξε με την αρνητική εικόνα που είχε στην αρχή της σεζόν. Πολύ αρνητική εικόνα στην αρχή της σεζόν η Λέστερ. Σκοράρει κιόλας. Έχετε από δύο παιχνίδια που έχει πολλά γκολ. Γι' αυτό και στις 4 ώρα πηγαίνουμε. 2-3 με... γκολ ναι. Στο 2-10. Στο πάμε στοίχημα. Βεβαίως. Και κλείνουμε το Σάββατο στις 4:30 με τον αγώνα από το γερμανικό πρωτάθλημα της Gladbach με την Bayern. Εκεί τα πράγματα είναι πιο ξεκάθαρα. Η Bayern Μονάχου. Πώς θα το χάσει πάλι αυτό το πρωτάθλημα. Και τα λοιπά, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Και η ζωή συνεχίζεται στα άλλα πρωτάθληματα και στις άλλες χώρες του πλανήτη. Για να μην αδικούμε και την Bayern, προέρχεται από ένα πολύ μεγάλο αποτέλεσμα μεσοβδόμαδα. Πήγε στο Παρίσι απέναντι στην πολύ λαβωμένη αλήθεια είναι Παρίσι Ζερμέν. Αλλά πήρε ένα τεράστιο διπλό με τη βοήθεια και τη τεχνολογία στο φινάλε που βρήκε το offside στο δεύτερο γκολ του Mbappé που πήγε να κάνει το 1-1. Μπήκε κουτσό από τον πάγκο για να ισοφαρίσει ο Γάλλος Superstar. Τώρα με την Gladbach υποθέτουμε ότι θα δυσκολευτεί και επειδή είναι η Γερμανία και το ρητό λέει ότι όλα ξεκινάνε από το 1-1, εμείς ξεκινάμε από το goal goal στο 1-50 και από εκεί και πέρα ό,τι θέλει ας γίνει. Πάμε στοίχημα pre-game show. Για ακόμη μια Παρασκευή είμαστε εδώ μαζί με τον Θέμη Κέσσαρη. Σχολιάσαμε όλα τα παιχνίδια και βεβαίως το ντέρμπι της αγωνιστικής στην Super League μεταξύ του ΠΑΟΚ και της ΑΕΚ. Θα είμαστε εδώ και την επόμενη Παρασκευή στις 3:30. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Δηλαδή, ποιος άλλος περιμένεις να στο πει. Να έρθει ο αγαπημένος σου παίχτης, να σου χτυπήσει την πόρτα και να σου πει... Ο Γιώργος ήρθε να σου πω ότι ανέβηκαν οι αποδόσεις.
Οπ, γκολάκι! Ποιον περιμένεις να στο πει? Το δίνει με τις πιο δυνατές αποδόσεις. Αυτό λέμε. Τις πιο δυνατές αποδόσεις που έγιναν ποτέ από το Πάμε Στοίχημα στα καταστήματα ΟΠΑΠ. Αρκεί να παίξεις για να το πιστέψεις.